Για σήμερα θα παίξουμε FIFA Super League Soccer που δεν νομίζω να το έχω ξαναπαίξει ποτέ σε αυτό το βάλω στο κανάλι μου, κύριε. Να κάνετε like και εγγραφή για πάρτι 2, θέλω 100 likes, οπότε για πάρτι 2 θέλω 100 likes. Να πάρω 100 likes για να κάνουμε πάρτι 2. Το ξέρω. Συγγνώμη γιατί είχα να κάνω το σχέδιο βίντεο. Συγγνώμη για το σχέδιο που είχα να κάνω βίντεο. Πάμε στο Μεξικό. Έχει δύσει, ωραία. Να είμαστε. Πραγματικά οι άλλοι, εγώ κάνω βίντεο μόνο. Και αρχίζουμε με ένα προβάδισμα σε σημαντικό βίντεο για να τελειώσει πριν να βάλω 3 γκολ. Θα βάζω και σε ένα μάτσο, θα τελειώνει με ένα μάτσο, αλλά πρέπει να ξέρω. Καλά βγήκε. Φάση. Έλα ρε φίλε. Πάσα. Α, μου πάσα. Καλό είναι. Γκολ! Αρχίζουμε με δυναμικά με 1 γκολ. Θα σκαπάσω τώρα να βάλουμε άλλα 2 γκολ. Θα σκαπάσω να βάλουμε άλλα 2 γκολ. Και να παίξουμε 5 παιχνίδια και να βάλουμε τουλάχιστον 4 γκολ. Θα κάνω για μικρό βίντεο, κοιτάξτε, είπαμε, δεν θα κάνω μικρό βίντεο. Θα στηθείτε. Θα κάνω μεγάλο βίντεο. 5 λεπτά βίντεο δεν είναι βίντεο. Τι φάση είναι. Μπράβο, πάσα. Λίγο ένα δυστυχώς. Πάσα. Πέτα μία, όχι. Αυτό ήταν κατά χρόνο. Δεν βρήκα να χάσω. Όμως και να δεν μπορούσε να κοιμηθώ. Έτσι επισκέφτηκα ένα τοπικό diner κοντά στο διαμέρισμά μου, όπου έχει μοναδικό μαγαζί ανοιχτό στις 4 το πρωί. Όταν γύρισα σπίτι, ο ήλιος ξεκινούσε να ανατέλει, οπότε σκέφτηκα πως έγινε προτιμότερο να κάνω ένα μπάνιο και να στη δουλειά νωρίς. Έκανα μπάνιο, έπινα τα δόντια μου και πήγα στην κρεβατοκάμαρα για να ντυθώ. Καθώς πέρασα από πάσα, κυρία μου, πάσα, λέω στο βίντεο μου. Είναι τόσο απαλό, δεν ήμουν σίγουρος τι ένα. Στην αρχή οι φωτογραφίες δεν είναι με κάτι, ήταν μονάχα βοτζούδες. Μα καθώς τις ανέβη, άρχισα να προσέχω πράγματα, όπως το κομμάτι ενός προσώπου, ένα αυτή, ένα μάτι να με κοιτάζει. Νομίζω πως έχει έρθει η ώρα για να δεχτεί κάποιος άλλος αυτό. Είναι φανερό και αυτό δεν πρέπει να σταματήσει μέχρι να κάνω κάτι. Απλά δεν είμαι σίγουρος ακόμα τι είναι αυτό το κάτι. Θα σας ενημερώσω, τώρα αποφασίσω τι πρέπει να κάνω. Ορίστε για εσάς που δεν προσέξετε το πρόσωπο. Έχω ένα χάτσο και ένα έξυπνο παιδί δίπλα μου και αυτό που είναι το πιο δίπλα μου είναι το πιο έξυπνο απ' όλα. Το άλλο δηλαδή. Φωτάω και δείξω ότι έχω έναν αδερφό. Και γκολ! 4 να κερδίζουμε! 2 γκολ! Συγγνώμη για τη σιωπή του τελευταίου εβδομάδα.
Πρώτα έφερα μια φίλη να με βοηθήσει να αγιάσω το σπίτι. Ποιος το εδώ? Αγιάσαμε μαζί Όλοι μου, μπράβο, πέτα! το διάδρομο. Πολλοί αποκαλούμενοι επαγγελματίες μέντου έχουν έρθει σε επαφή μαζί μου. Όπως και ένας ωραίος φάντερ Τι μου, πάσα. Γκολ, πέτα! στο σπίτι να κάνουν την κατάσταση χειρότερη. Τι μου, παιδί, να του μαγκά. Ψέμα. Άρα θα το πούμε. Ποιο? Αν είναι ψέμα θα το πούμε. Δεν είναι αλήθεια. Όχι, και πάνω το μάλλον. Φάνηκε να δουλεύει. Τα Ρωμένο. πράγματα φάνηκαν να γίνονται φυσιολογικά και πάλι. Οι γάτες σταμάτησαν να μαζεύουν στην κοδόπουλα. Γκολ! Άλλα 2 γκολ. Σταματήσει. Μέσα σε 3 αλλά 1 γκολ βασικά. Άλλα 2 βασικά. Όπως συνήθως. Τέλεια. Αυτή η φορά ήταν αυτή που Τι θέλει να το δω. η αποθήκη έμειζε άδεια εκτός από ένα 3 γκολ. ήταν μόνο παρκαρισμένη μέσα. Πάμε, Η αποθήκη πάμε, κλείστηκε τρέχει, δύο μήνες. πιάσει. Δεν έχω ιδέα γιατί άνοιξε. Μη! Κανένας δεν βρισκόταν γύρω. Πάμε! Άρχισα να προσπάθησα να μην το σκέφτομαι. Όχι! Πιάσ' το! Τι είναι αυτό, πιάσ' το, αγόρι μου! Πέτα, πέτα, σελσιά, πέτα, πάσα. Πάσα, γι' αυτά πάμε αξιωμένος. Όχι, είναι καλή! Γκολ! Πέτα! 20 λεπτά με τη φράση κάνω. Τι ένας. Γκολ που βάζω στον αγώνα. Ευθύρισε. Ακόμα όταν το βγάλεις. Σουτόκι. Τι έχουμε. Πάρτε μπάλα. Πάρτε. Θα πάρω εγώ. Μη. Τι. Δεν είχε περάσει. Εδώ. Τώρα. Έκλεισα όλο το παντζούρι και φρόντισα να τη δώσω καλά την εξώπορτα. Ήπια ακόμα 5 μπύρες, μέχρι να μαχητάμε τις μόνες. Μα τώρα, καθώς και είμαι πάλι στην αρχή, είμαι σίγουρος πως είναι αυτός. Δεν πρόκειται να φύγει. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έχουν περάσει περίπου 4 μήνες από την πρώτη φορά που μοιράστηκα τον Ντέιβιντ. Αυτό μπορεί να διαρκέσει λίγο, αλλά ακούστε με. Τέλος. Με το 7 μας 2. Ναι, και λίγη να μας κάτι ώρα. Δεν έχω δημιουργήσει την καρδιά στο δωμάτιο μου πια. Αυτή τη φορά θα συνέβη. Δεύτερος. Τους καλύτερους αυτούς. Ξανά είχα παραλύσει και δεν μπορούσα να κουνηθώ. Αυτή τη φορά κάτι διαφορετικό. Μπορεί να είναι παράλυτος, αλλά μπορούσα να κουνηθώ λιγάκι. Τον είπε που το έβαλε αυτό. Μπορούσα να κουνηθώ λιγάκι. Δεν με σαν και Ο πας. Ντέιβιντ με κοίταξε και Όχι, να απλά σκέψη ρωτάω. αυτό που θα βοηθούσε. Αν το συγχωρήμα του μπράβο σε μόρα. Όπως πριν, Πάει μόνο. έπρεπε να κάνω κάτι. Κρατάω το κινητό μου από δίπλα από το κρεβάτι μου και αυτή τη φορά κατάφερα να το πιάσω. Σκέφτομαι, αν ο Ντέιβιντ με σκοτώσει, ίσως μπορέσω κάποιες αποδείξεις για την ύπαρξή του τουλάχιστον. Παιδιά, άμα Άρχισα το να κόστη, προσπαθώ να πείσω στο σκοτάδι. πώς θα πάμε πάση. Φυσικά άρχισα να σέρνεται κάτω από την καρέκλα και προς το μέρος μου, χωρίς να παίρνει ούτε μία στιγμή τα μάτια του από μόνο του. Παιδιά, βγάλτε το. Κάνω βίντεο. Θέλω να ακούσουν και από τις θεατές μου. Ήταν πολύ ζευγάρι για να καταλάβω τι. Το παρακολούθησα, καθώς τα μάτια του γύρισαν πίσω στο γραφείο του και έγινα πάνω. Το τρώμε ακόμα δεν αρχίσαμε. Πολύ ωραία αρχή έχουμε. Πώς άρχισε να σέρνεται πάνω του κρεβάτι μου, χωρίς να σκάβει. Τρώμε. Και δεν ξύπνησα. Όμως και πριν. Ήταν μέρα και ένα σημάδι του Ντέιβιντ. Παιδιά, ωραία. Έχει καταλήξει να γίνει ρουτίνα πλέον. Θα φάω Μα ήταν παν. έτσι σηκώθηκα, πήγα στη δουλειά και μετά απολύτωσα το συντόμιο. Δεν είχα σκοπό να το γράψω όλο αυτό, αφού δεν είχε κάνει το καινούργιο. Μα σήμερα παραπέζα κάτι που με άκουσε. Πήγα στο τηλέφωνο μου και να πάρω την φωτογραφία που τράβηξα πριν για τη μέρα της και είναι σε όλες τους, από χθες το βράδυ. Γιατί κάνω βίντεο. Είναι καλύτερα να σας τις δείξω. Απλά στην κοινότητά σας, γιατί είναι φυλάς κομμάτια. Πια έτσι θα είπα. Καλή, αλλά όχι έτσι. Δεν βγάλεις αλλά όχι έτσι. Έλα, παιδιά. Μια καλή πάσα. Αυτή έκανε την καρδιά μου να σταματήσει. Σημειώσω έχω κάποια δικαιολογία για ό,τι συμβαίνει, μα δεν έχω κάποια λογική εξήγηση γι' αυτό. Οπότε πρέπει να κάνω στο μέλλον. Πάτε βάλα.
Να πάω. Και εσύ τίποτα φαντάζομαι. Όχι, μπορεί. Κλείσε το φως και εντάξει. Κλείσε το φως. Άντε να φάει, δεν βλέπω. Κλείσε το φως γιατί μπορεί εντάξει. Πες όχι! Παρέμεινα κάπως ήσυχος αυτόν τον καιρό, γιατί ήθελα να ερευνήσω κάτι και δεν ήξερα ακριβώς πώς ακόμα. Καλύτερα να μην Τρελή φάση. κάτι να δείξω. Επίσης είναι κάπως δύσκολο να εξηγήσω τι ακριβώς ψάχνω. Το μπράβο ρε! Βασικά υπάρχει ένα κομμάτι του διαμερίσματος για το οποίο μαθαίνω ακόμα. Τουλάχιστον έτσι νομίζω. Για να συμπερισκάνω την μνήμη, μένω σε ένα Πάσα, δώσ' την αγόρι μου. τώρα ζω στο δεύτερο. Το οποίο είναι κάπως μακρόστινο και μοιάζει κάπως έτσι. Την προηγούμενη εβδομάδα έφερε κάποιοι λουτανατές στο σαλόνι. Σχεδόν 3 φώτα έστειλε το τελευταίο μου του ήλιου. Σε ένα κούπο, ακριβώς πάνω στο κεφάλι μου. Το θα βρούμε μόνο με άδειο τέρμα. Δεν υπάρχει άλλη διαδρομή να πάρει το δικό του. Επίσης δεν υπάρχει τρόπος να αποκτήσεις πρόσβαση στην ταράτσα. Δεν υπάρχουν σκάλες έξω από το κτίριο. Ο μοναδικός τρόπος να φτάσει στην ταράτσα είναι μέσα ενός πεγκίτη στο διάδρομο. Δεν υπάρχει ούτε νερό κοντά στο σπίτι. Πετάγεται. Γκολ! Ένα γκολ μέσα σε 2 μάτς. Ένα γκολ μέσα σε 2 μάτς δεν γίνεται να μην το κάνουμε. 3. Go! Φύγαμε! 20 λεπτό! Δεν μας βγει τα βίντεο. Ναι, 1-3, ένα γκολ θέλουμε. Από τη μας ευκολύνει να βάλουμε ένα γκολ ακόμα. Τι τώρα πώς είναι. Σου δυσκολεύει να βάλουμε. Για θέλω και το θέλω πάρα πολύ. Ναι! Και τώρα να τελείωσε έτσι και τελειώνει το βίντεο, παιδιά. Πιαστό! Μπράβο ρε! Δεν πάμε, δεν τρώμε τέτοια. Φαίνεται το διαμέρισμα μου είναι στοιχειωμένο από το πνεύμα ενός νεκρού παιδιού, το οποίο όμως είναι ένα σχόλιο. Το χάσα. Πώς! Όχι! Το φάγαμε. Δεν ράζει γιατί ένα κολθμό και αυτό το μου κάνει. Τώρα που ο αδελφός μου η Λύση τρώει πακοτίνι. Θα η Λύση που είναι. Τα. Ναι, αλλά δεν είπαμε. Δεν με επαγγελματίες τέτοια. Δεν είναι χαλαρώσετε. Σε 30 λεπτά τουλάχιστον τώρα. Τουλάχιστον 30 και 50-60. Ένα γκολ ψάχνω και τώρα έτσι. Έφυγα, έλα, σουτ, γκολ. Σουτ, το
Γκολ! 2-6. Έχουμε κοντά φέτος. Άρα, δεν το έχω εγώ να αρχίσει το καναπινό. Γκολ! Σουτ! Απλά ρέζω εγώ σε το παρτσάκο. Κέρδισε, εγώ ήμουν να μου πήρε. Τρίτος εγώ. Τι είναι αυτά και νου. Στο βίντεο τώρα. Γεια σας μάγκες.